Ξέρετε, υπάρχει μια παραφιλολογία για το εμπορικό τρένο. Και παρότι έχω μια πρώτη απάντηση με βάση τις δικές μας έρευνες, θα ήθελα να το κάνω το ερώτημα. Τι περιείχε το εμπορικό τρένο? Δηλαδή, η μεγάλη φωτιά είχε σχέση με την ουσία, με τα υλικά που μετέφερε? Καμία. Το γνωρίζουμε αυτό πια με βεβαιότητα. Γνωρίζουμε ακριβώς τι μετέφερε το εμπορικό τρένο. Δεν υπήρχε τίποτα έφλεκτο. Η σύγκρουση ήταν τόσο βίαιη και τόσο σφοδρή που προκάλεσε, αυτό μας λένε οι ειδικοί, μια πρώτη ανάφλεξη και προφανώς στη συνέχεια υπήρχαν έφλεκτα υλικά, λάδια τα οποία πήραν φωτιά όταν έγινε η σύγκρουση. Άρα σε αυτό θέλω να το απαντήσω κατηγορηματικά, γιατί ξέρετε, όχι μόνο στη χώρα μας πια. Παντού ευδοκιμούν οι θεωρίες συνωμοσίας, δεν υπήρχε τίποτα ύποπτο στην εμπορική αμαξοστοιχεία. Το λένε και οι σιδηροδρομικοί, αλλά ήθελα να το βεβαιώσετε κι εσείς. Παραδέχομαι ότι δεν αισθάνομαι καθόλου άνετα που βρίσκομαι εδώ. Ίσως γιατί έχω κληθεί να μιλήσω για τη δολοφονία της κόρης μου. Ίσως γιατί πρέπει να μιλήσω για ένα πολύ νεκρό έγκλημα, αλλά δεν βρίσκομαι σε ένα χώρο δικαστηρίου, όπως θα το περίμενα, αλλά ενώπιον βουλευτών, οι οποίοι θα πρέπει να αποφασίσουν αν θα παραπεμφθούν οι ένοχοι υπουργοί στη δικαιοσύνη ή όχι. Ντρέπομαι που θέτεται θέματα ασφαλείας. Και θα ήθελα να ανακαλέσετε αμέσως. Είναι ντροπή. Όταν σας εξήγησα και το ξαναλέω ότι το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν ειδοί διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Είσαι ο Υπουργός Μεταφορών. Μπορεί να πας στη Βουλή και να πεις ναι, έχουν πρόβλημα ασφάλειας στα τρένα? Όλοι οι πολιτικοί αντίπαλοι έχουν αποφασίσει αντί να ασχολούνται με αυτά που ενδιαφέρουν πράγματι τους Έλληνες, να ασχολούνται με πράγματα που δεν αφορούν κανέναν παρά μόνο το μικρό κοσμό τους. Δηλαδή σήμερα στην Ελλάδα, πώς πιστεύετε από τους 100 συμπολίτες μας, να τους ρωτήσουμε, ενδιαφέρονται η Εξεταστική ή για Προγραμματική Επιτροπή για τα ΤΕΜΠΗ? Αυτή η δήλωση πραγματικά με προβληματίζει και σε ιατρικό επίπεδο. Γιατί έχει ξεπεράσει κατά πολύ τα ανθρώπινα και τα ηθικά δεδομένα, γιατί μπορεί να κάνουμε τρελές σκέψεις ο καθένας στο μυαλό του, αλλά αυτό που βγαίνει τελικά από το λαιμό μας σαν φωνή προς τα έξω, δείχνει τι είμαστε και από μέσα. Θα ήθελα να δείξουμε όλη ψυχραιμία και να μείνουμε σε αυτό που σας είπα, ότι θα κάνουμε τα πάντα να διερευνήσουμε τα αίτια και να μην αφήσουμε τίποτα κάτω από το χαλί. Μια τραγωδία η οποία δεν θα έπρεπε ποτέ να είχε συμβεί. Είναι αδιανόητο να σκεφτόμαστε ότι στην Ελλάδα του 2023 μπορεί να βρίσκονται 2 τρένα στην ίδια γραμμή, σε αντίθετη φορά, και κανείς να μην το έχει αντιληφθεί. Έπρεπε δυστυχώς να πεθάνουν και εκεί παιδιά σχολείο. Εδώ τι δηλαδή, πρέπει να έχουμε Δυστυχώς. Πρέπει να είναι αυτή η θυσία, δηλαδή. Αν μου επιτρέψετε, η θυσία είναι θυσία. Εγώ θεωρώ ότι δεν τιμούμε τη μνήμη των ανθρώπων που χάθηκαν και αυτούς όλους που μας παρακολουθούν, με το να έχουμε κάνει αυτή τη διαδικασία ένα ατελείωτο πινκ-πονγκ. Το διασκεδάζω, μη φωνάζετε. Η μόνη παράταξη διαχρονικά σε αυτό το τόπο που έχει θέσει ζητήματα ανεπάρκειας του δημοσίου τομέα είναι η Νέα Δημοκρατία. Κύριε Μάρτης, εγώ ρώτησα τι ενέργειες κάνατε. Θα απαντήσω όπως εγώ κρίνω ότι πρέπει να απαντήσω. Δεν έχει αλλάξει τίποτα για μας. Αθλητές. Τι ζητάτε? Τι ζητάμε? Να μπουν όλοι μέσα. Όλοι αυτοί που το προκαλέσαν. Και όχι να κρύβονται πίσω από μια ασυλία. Θα πρέπει να ντρέπονται. Και το έχω πει πολλές φορές. Αν είναι τα δικά τους παιδιά, τι θα κάνανε? Ένα χρόνο μετά, ποιο είναι το συναίσθημά σας που
που βρίσκεστε τώρα εδώ? Θυμός. Θυμός η οργή. Γιατί αντί να αφήσουν τα πράγματα και όχι να τα καλύψουν, τα πρώτη μέρα εδώ πέρα να βάλουν χαλίκι, προσπαθήσανε να καλύψουν όλα τα στοιχεία. Και εμείς κλαίγαμε στο νοσοκομείο, περιμέναμε απάντηση αν θα βρουν το παιδί μας, και αυτοί εδώ πέρα για να οργανώσει ολόκληρο κύκλωμα. Αγάπης μου! Αγάπης μου! Αγάπης μου!